Ένα άκρος καλοκαιρινό βαπτιστικό ρούχο από την Baby Bloom. Θα σας δείξω τώρα τις λεπτομέρειες. Δείτε εδώ ένα φοβερό γυλαικάκι με ιδιαίτερο δέσιμο, βαμβακερό γκοφρέ στο χρώμα της αλόης. Κοιτάξτε δέσιμο, κοιτάξτε λεπτομέρεια. Πουκαμισάκι μάο, μαντιλάκι βουάλ. Παντελονάκι ζέρσεϊ με πολύ ωραία ζωνούλα και τσεπάκια πίσω. Δεν είναι υπέροχο? Baby Bloom πάντα.